Καλησπέρα. Σήμερα θα μιλήσουμε για τον Blood Fire Death, ένα δίσκο που έγραψε ιστορία και ο οποίος εισήγαγε το επικό στοιχείο στο black metal τότε, στο black thrash αν προτιμάτε, και μπορώ να πω ότι αυτός ο δίσκος επαναφέρει και τις αρχαίγονες αξίες του heavy metal, που είναι ο πόλεμος και η μάχη. Πριν περάσω στη παρουσίαση του δίσκου και να πω δύο λόγια για κάποιες δισκοκριτικές που γραφτήκανε τότε για το συγκεκριμένο δίσκο το 1988. Το συγκεκριμένο έντυπο όλοι ξέρουμε ποιο είναι. Να πω ότι μπορεί και να προκαλέσει αντιδράσεις σε αυτό το βίντεο, έτσι. Αφιερώνω πρώτα απ' όλα αυτή την παρουσίαση σε όλους τους fans των Bathory και σε όλους τους haters των Bathory, έτσι. Λοιπόν, να πούμε λίγα λόγια για το artwork του δίσκου. Εδώ είναι. Έχω την πρώτη έκδοση της Under One Flag του 1988. Λοιπόν, εδώ το πιστόφυλλο με τη γερμανική γραμματοσυρά, την παλαιά, έτσι. Ένα φοβερό artwork, ο οποίος αυτός ο δίσκος έχει και επειδή είναι gatefold έκδοση, έχει και εκείνη την περίφημη φωτογραφία στο δάσος. Εδώ είμαστε. Εδώ είναι καλύτερα. Μια φωτογραφία βέβαια που παραπέμπει και στους Manowar, δεν μας χαλάει καθόλου, έτσι. Θα τα πούμε και στη συνέχεια παρακάτω για τους Manowar. Να πω ότι το artwork αυτό είναι δανεισμένο από τον Peter Nikolai Arbo, τον νορβηγό εθνορομαντικό ζωγράφο, και είναι πίνακας του 1872 και ο οποίος απεικονίζει το άγριο κυνήγι του Odin. Τι σημαίνει τώρα το άγριο κυνήγι του Odin? Αυτός ο μύθος απαντάται κυρίως στη γερμανική, σκανδιναβική, κελτική και σλαβική μυθολογία, πιο πολύ στην γερμανική. Υποτίθεται ότι είναι ένας στρατός ο οποίος εμφανίζεται τις νύχτες του χειμώνα και όταν εμφανίζεται προμηνεί δυσάρεστα πράγματα, όπως πόλεμο, όπως αρρώστιες κλπ. Και αλλήμον σε αυτόν που θα βρεθεί απέναντι σε αυτό το στρατό, είτε θα τον απαγάγουν είτε θα τον σύρουν στον κάτω κόσμο, και πολλά άλλα ακόμα. Συνήθως ο μύθος έλεγε ότι αυτός ο στρατός, σε αυτό το στρατό επικεφαλής ήταν ο Όντιν, με τις Βαλκυρίες, συνοδευόμενος από Βαλκυρίες, από ξωτικά, από νεκρές ψυχές και ούτω καθεξής. Και σε αυτό το μύθο έγινε μια έτσι πρώτη αναφορά από τον Jakob Grimm, έναν εκ των αδελφών των Grimm, οι οποίοι γράψανε και τα γραφικά παραμύθια, μαζέψανε τα παραμύθια των βόρειων παραδόσεων και τα παρουσιάσανε έτσι στο κοινό μαζεμένα. Λοιπόν, και αυτή τη σκηνή, λοιπόν, αυτή τη σκηνή ανοίγει και το πρώτο κομμάτι του δίσκου, έτσι, το Odin's Ride Over Nordland. Αυτό ακριβώς σημαίνει ο στρατός του Odin, όπως περιγράψαμε, πάνω από την Νορδική γη. Μια φοβερή εισαγωγή, έτσι, που πραγματικά ακούς τους καβαλάριδες, ακούς όλο αυτόν τον παυλασμό, πραγματικά σε μεταφέρει σε κάτι τέτοια ηχοτοπία. Εδώ να πούμε ότι το κλίμα του δίσκου είναι φοβερά εικονοκλαστικό, δημιουργεί πολλές εικόνες στον ακροατή, έτσι. Και βέβαια έχουμε μετά το A Fun Day to Die. Λοιπόν,
Εδώ είναι που παθαίνουν σε πολλοί ακροατές των Bathory, όχι μόνο τον Bathory, έτσι, αλλά και τον απανταχού Thrashers εκείνη την περίοδο. Έτσι, εισάγει εδώ ο Gordon το πολεμικό στοιχείο στην όλη φάση. Ο ρυθμός είναι αργός, είναι στην ουσία ένα πολεμικό εμβατήριο. Η εισαγωγή είναι καθαρά Manowar με την ακουστική κιθάρα, έτσι. Νομίζω ότι έχει αρκετές επιρροές από το Bridge of Death το Manowar. Ας συμπληρώσω για το Odin's Ride Over Nordland, τώρα που το θυμήθηκα, ότι είναι και επηρεασμένο έντονα. Έχει πάρει πολλές επιρροές από το Carmina Burana του Karl Orff, του Γερμανού συνθέτη. Λοιπόν, κλείνει εδώ αυτή η παρένθεση. Όπως είπαμε, το Find It to Die είναι ένα πολεμικό στην ουσία ευατήριο, πάρα πολλές επιρροές από Metallica της εποχής του Ride the Lightning, όσοι έχουν προσεκτικό αυτοί. Προχωράμε λοιπόν, The Golden Ones of Heaven, έτσι, το πρώτο γρήγορο κομμάτι του δίσκου, μια κόλαση πραγματικά. Οι στρατιές του Σατανά εναντίον των θεϊκών στρατιών. Έτσι, το όλο κομμάτι είναι πραγματικά μια ηχητική κόλαση. Δεν έχω να πω περισσότερα πράγματα πάνω για αυτό το κομμάτι. Είναι από ένα από τα καλύτερα κομμάτια που έχουν ηχογραφήσει ποτέ οι Bathory. Προχωράμε Pastel Death. Εδώ έχουμε το overdose της ταχύτητας, έτσι, κάτι πιο πεζό, κάτι πιο, έτσι, να το πω ταχύτητα, ας το πούμε, στην τρέλα πάνω, μπορεί να σε οδηγήσει και στο θάνατο ακόμα. Thrash ρυθμοί. Προχωράμε Holocaust, πραγματικά ένα κομμάτι το οποίο είναι επιτομή του black metal. Αναφέρεται σε ένα πυρηνικό ολοκαύτωμα. Η στίχη είναι φοβερή με την έννοια ότι αυτό που λέγαμε πριν, ότι παρασέρνει τον ακροατή σε ένα περιβάλλον, σε μεταφέρει σε ένα περιβάλλον πυρηνικού ολοκαυτώματος. Η στίχη είναι φοβερή, πάρα πολύ έντονη. Προχωράμε στη δεύτερη πλευρά του δίσκου, το οποίο ανοίγει με το For All Those Who Died, που αναφέρεται στα θύματα της Ιεράς Εξέτασης. Οι ρυθμοί εδώ είναι αργοί, βασανιστικοί θα έλεγα. Και το επόμενο, το DSC Ride, το οποίο αναφέρεται στη μέρα της κρίσης, ένα καθαρά black trash έπος, έτσι, το οποίο πατάει και αυτό στους Metallica, θα έλεγα και στο Fight Fire with Fire, έτσι, αλλά αυτό δεν έχει να κάνει βέβαια, δεν είναι και κάποια κακοπρόεδρα λέγανε ότι είναι μια αντιγραφή, αλλά και έτσι να είναι. Εδώ οι ρυθμοί είναι πολύ πιο κολλασμένοι, τα φωνητικά είναι κολλασμένα, πολλές εναλλαγές στους ρυθμούς, δεν έχω να πω κάτι άλλο. Προχωράμε στο τελευταίο δεκάλεπτο έπος, το Blood Fire Death, όπου εδώ γίνονται οι αναφορές στους Manowar ακόμα πιο ξεκάθαρες, πέρα από το όλο concept και πέρα από τη φωτογραφία του group που είδαμε στο Gatefold. Τι να πω τώρα, νομίζω ότι δανείζεται και στοιχεία από το Gates of Valhalla των Manowar. 10 λεπτά όπως είπα. Λοιπόν, αυτά ήταν με λίγα λόγια παρουσιάση. Εδώ δεν έχουμε σκοπό να κάνουμε ranking, έτσι, κανένας είδους ranking. Θα παίρνουμε έναν δίσκο, τον οποιοδήποτε δίσκο, και θα εμβαθύνουμε σε αυτό το δίσκο. Δηλαδή, τι θέλει να μεταφέρει ο κάθε δίσκος, τι είναι αυτό που θέλει να μεταδώσει ο καλλιτέχνης στον ακροατή. Λοιπόν, λίγα λόγια για και για τις δισκοκριτικές που παρουσιαστήκαν είπαμε στο τεύχος Δεκεμβρίου του 1988, στο γνωστό μεταλλικό έντυπο της Ελλάδας, και από έναν δισκοκριτικό βέβαια, το οποίο δεν το περίμενα τότε ότι θα έγραφε μια τέτοια δισκοκριτική, γιατί δεν τον έλεγες και άσχετο. Μάλιστα, ξέρουμε, δεν θα πω το όνομά του, έτσι, καθίστε ψάξτε να βρείτε ποιος ήταν. Λοιπόν,
δεν κάθισε να ακούσει το δίσκο, γιατί προφανώς από ό,τι ξέρω, έτσι, τα ξέρω καλά αυτά τα πράγματα, από τότε αγοράζω όλα αυτά τα έντυπα και όλα αυτά τα περιοδικά. Μιλάμε τώρα εποχές 87, 88, έτσι. Λοιπόν, με λίγα λόγια, τι λέει η δισκοκριτική. Διαβάζω επί λέξη. Οι περισσότεροι από εσάς που έχετε διαβάσει μέχρι τώρα δισκοκριτικές μου έχετε καταλάβει ότι μου αρέσει φοβερά το thrash death metal, όσο δυνατό και βάναυσο είναι, αρκεί να έχει να δώσει κάτι πρωτότυπο και μουσικά ωραίο. Με λίγα λόγια, μισώ τη βαβούρα. Ήδη σε προηγούμενο τεύχος έδωσα 98, ήταν η βαθμολογία τότε 100 στο Metal Hammer. 98% έδωσε στο λίγο προς τον death, γιατί πίστευα και πιστεύω ότι όσο χαόδες και να είναι, δεν φτάνει στα όρια της βαβούρας και του μουσικού χάους. Λοιπόν, το Bloodfire Death είναι ένα άλμπουμ που ξέρω θα πουλήσει χιλιάδες αντίτυπα, αλλά για μένα δεν αξίζει τίποτα. Ο Κόρτον μπορεί τώρα να έχει μια σταθερή σύνδεση στο συγκρότημά του, αλλά ποτέ για μένα δεν μπόρεσε να δώσει κάτι το σωστό. Βαβούρα, τσιρίγματα, στριγκλίσματα, σφάξτε τη μάνα σας και συνεργασία με τον Σατανά είναι τα μόνα που έχει προσφέρει. Μπορεί να πουλήσει χιλιάδες αντίτυπα, διότι πολλοί είναι σε όλο τον κόσμο οι οπαδοί του. Αλλά όσον αφορά τη μουσική, τελίτσες, εντάξει, εδώ φαίνεται ότι δεν έχει δει καθόλου. Δεν έχει δει ούτε το όλο concept, έτσι, ούτε τράβηξε την προσοχή το artwork, έτσι, ούτε κάθισε να ακούσει τον δίσκο. Είναι προφανές αυτό, γιατί προφανώς ήταν προκατελημένος απέναντι στους Bathory. Προφανώς δεν του αρέσαν οι προηγούμενοι δίσκοι και σου λέει φάνηκε αυτός κάτι τέτοιο να πούμε. Βέβαια, εντάξει, προς τιμήν του στην επόμενη δισκοκριτική στο Hammerheart τα μάζεψε. Έτσι, ότι μάλλον ήταν κάπως άδικος, δεν τα μάζεψε όλα βέβαια, ότι ήταν κάπως άδικος δηλαδή στο όλο ύφος. Έτσι, εντάξει, έκανε μια καλύτερη δισκοκριτική στο Hammerheart, αλλά εγώ πιστεύω ότι η ζημιά έχει γίνει, έτσι, γιατί όταν είσαι δισκοκριτικός πρέπει να είσαι αντικειμενικός. Βάζεις την υποκειμενικότητα όσο μπορείς στην άκρη και κοιτάς να είσαι αντικειμενικός σε αυτό που γράφεις, έτσι. Πόσοι διάβασαν αυτή την κριτική και επηρεαστήκανε. Αλλά βέβαια, θα πούμε ότι εκείνη την εποχή ένα τέτοιο άλμπουμ δεν ήταν το άλμπουμ εκείνη την εποχή, όπως και το The Pandemonium, έτσι, για ένα παράδειγμα φέρνω, δεν το καταλάβανε πολύ καλά πολλοί οπαδοί, έτσι. Δηλαδή όλο αυτό το επικό στοιχείο που εισήγαγε ο Κόρτον, έτσι, και όλα αυτά δεν το καταλάβανε και πολύ. Έπρεπε να περάσουν πολλά χρόνια αργότερα για να καταλάβουμε τη σημασία αυτού του άλμπουμ, έτσι, και το οποίο στην ουσία τι έγινε. Γέννησε, εκτός από ότι έχει γεννήσει δύο σκηνές, έτσι, το black metal και το λεγόμενο viking metal, που θα ολοκληρωθεί σε όλη την τριλογία και στο επόμενο άλμπουμ, στο Hammerheart, μέχρι και το Twilight of the Gods, έτσι. Αλλά ήταν και μια απόδειξη ότι ο Κόρτον ήταν ένας άνθρωπος πρωτοπόρος σε αυτό που έκανε. Έτσι, αρκεί να δούμε πώς εξελισσόταν από δίσκο σε δίσκο. Θα δούμε ότι κάθε δίσκος μικρή σχέση έχει με τον αμέσως επόμενο. Έτσι. Δηλαδή, πώς έφτασε ο Κόρτον από το 1983 μέχρι το 1988 και να πάμε μετά και μέχρι το 1991, να έχει τόση μεγάλη εξέλιξη, δηλαδή στον ήχο του, έτσι. Βέβαια το μύθο του τον έφτιαξε κιόλας που δεν έπαιζε και live, έτσι, που ξέρουμε τώρα ότι αν δεν παίζεις και live, αν δεν βγαίνεις και μπροστά στο κοινό, αν ο μύθος φτιάχνεται και ακόμα έτσι περισσότερο. Εντάξει, δεν μας χαλάει καθόλου αυτό, δεν μας πειράζει που δεν έπαιξε και ο Gordon live. Live έχουμε τους δίσκους τους, να τους ακούμε. Και να περάσω τώρα στο ίδιο τεύχος πάλι του Δεκεμβρίου 88, στο λεπτό να το βρούμε, το οποίο είναι από τον γνωστό Warlord, στη στήλη του Swords. Ψάξτε να δείτε ποιος είναι ο Warlord, ο οποίος παρόλο που είναι εντελώς εναντίον του Black Thrash, παρόλα αυτά ρίχνει μια ακρόαση στο δίσκο, έτσι, και παραδέχεται ορισμένα πράγματα. Λοιπόν, διαβάζω εντάχει. Οι Bathory με εξέπληξαν με την απρόσμενη αλλαγή τους. Από τον διάβολο στον Όντιν και τους τράγους, στα προγονικά ξύφη υπάρχει ένα τεράστιο χάσμα. Bloodfire Death λέγεται το καινούριο LP που τους ξεχωρίζει καθαρά τα σκουπίδια του Black Thrash. Καλά, εδώ εγώ δεν συμφωνώ βέβαια με αυτό.
Συνεχίζω. Δεν περίμενα ποτέ βέβαια πως ένα κομμάτι των Bathory, εισαγωγή του A Fine Day to Die, θα στηριζόταν πάνω στο Bridge of Death, όπως προαναφέραμε. Συμφωνώ σε αυτό βέβαια. Ή πως ένα άλλο, το Oden's Ride Over Nordland, θα μου θύμιζε Karl Orff. Σίγουρα είναι Karl Orff. Ή ακόμα πως θα επιδοκίμαζε το δεκάλεπτο μόνιμο δημιούργημα. Οι περισσότεροι στίχοι είναι απλή παραλλαγή του στυλ Αίμα και Φωτιά του Eric Adams και γενικά η ατμόσφαιρα παραπέμπει στο βασίλειο του Manowar. Σωστά. Bathory είναι πολύ μέτρη μουσική και η απουσία solo κιθάρας είναι καθοριστική. Εδώ διαφωνώ, μέτριος μουσικός. Μέτριος μουσικός, αλλά εμένα με ενδιαφέρει, δεν με ενδιαφέρει τόσο πολύ αν είσαι μέτριος μουσικός, αλλά αν μπορείς να δημιουργήσεις κομμάτια τα οποία σου μένουν στον εγκέφαλο, στη μνήμη, έτσι. Και όσον αφορά αυτό που λέει απουσία solo κιθάρας, νομίζω ότι το Bloodfire Death έχει σόλα κιθάρας, έτσι. Αυτά τα βία, έτσι, ξεσπάσματα του Κόρθον σε όλα τα κομμάτια. Φυσικά υπάρχουν solo κιθάρας, δεν μπορώ να καταλάβω πώς το έγραψα αυτό. Αλλά παρόλα αυτά νομίζω πως θα πρέπει να υποδεχτούμε ένα νέο group στο επικό metal. Έτσι. Εδώ γίνεται και προφητικός. Το thrash σαν ήχος κυριαρχεί περισσότερες συνθέσεις, όμως οι προσανατολισμοί έχουν αλλάξει ριζικά και συνηγορούν στην ένα θετικό μέλλον. Και εδώ πάλι προφητικός θα έλεγα. Προβλέπει ο συγκεκριμένος κριτικός, παρόλο που δεν συμφωνούν σε πολλά εγώ μαζί του, έτσι, όπως και με τους υπόλοιπους. Δεν χρειάζεται, δεν είναι κατά ανάγκη να συμφωνώ σε όλα μαζί τους, αλλά τουλάχιστον αυτή η κριτική, αυτά τα άτομα τότε, μας έδωσαν πολλά θετικά πράγματα. Δεν θα τους κατηγορήσουμε για μια άσχημη δισκοκριτική που έκαναν ή ξέρω εγώ. Δεν θα πούμε ότι είναι άσχετος, έτσι, γιατί μόνο άσχετη δεν ήταν. Απλά αυτό θα το έλεγα ότι ήταν όχι απλώς μια κακή στιγμή, ας το πούμε, ή ότι η υποκειμενικότητα έχει πάρει το πάνω χέρι, με λίγα λόγια. Αυτά με λίγα λόγια για το Bloodfire Death. Προτείνω να κοιτάξετε το όλο κλίμα του δίσκου, να μην το βλέπετε σαν ένα μόνο συλλεκτικό δίσκο. Έχει πάρα πολλά να σας δώσει, σε πάρα πολλά να ψαχτείτε, έτσι, και με τις μυθολογίες που προαναφέραμε του Βορρά, και σε οτιδήποτε έχει να κάνει βέβαια με την νορδική και γερμανική μυθολογία, έτσι. Βέβαια αυτή η επικότητα, να συμπληρώσω ότι αρχίσει δειλά-δειλά να εμφανίζεται στο προηγούμενο άλμπουμ, μέσα σε αυτό το ολοκαύτωμα του Under the Sign of Black Mark, δηλαδή σε δίσκους, σε κομμάτια όπως το Echoing Mountain ή το Massacre, έτσι, ή το Enter the Eternal Fire. Εκεί αρχίζουν και φαίνονται και επιρροές από επικό metal. Και μάλιστα σε ένα άλλο βίντεο που θα παρουσιάσουμε το The Sign of Black Mark θα διηγηθούμε και πόσο ο Κόρθον μοιήθηκε στον κόσμο των Manowar. Ήταν ο drummer ο προηγούμενος στο Under the Sign of Black Mark που τον μίλησε στους Manowar, έτσι. Λοιπόν, δεν έχω να προσθέσω κάτι άλλο. Αυτά για την ώρα. Ευχαριστώ πολύ που με παρακολουθήσατε. Χαιρετώ.